είναι από αυτές τις νύχτες που του αρέσουν. Δεν ξέρω γιατί, αλλά τέτοιες νύχτες έρχεται πάντα. Κι εγώ το ξέρω από νωρίς. Πριν ακόμη πέσω στο κρεβάτι μου. Πριν ακόμη πω καλή νύχτα. Και εκείνη με μαλώνει που με έτσι στριφνεί και απότομη. Πριν ακόμη πλύνω τα δόντια μου και φορέσω τις πιτζάμες μου. Αυτές τις νύχτες φοράω τις μακριές μου πιτζάμες, τις σάχαρες, με το ξεχυλωμένο λάστιχο. Μακάρι να μην έρθει. Κάποιες φορές συμβαίνει κι αυτό. Και φεύγει. Έχω μάθει να τις ξεχυλώνω μόνη μου. Τις φοράω και τις τραβάω ξανά και ξανά, μέχρι να γίνουν σαν άχαρα σακιά. Αλλά δεν τα καταφέρνω πάντα. Γιατί δεν ξεχυλώνουν οι ρημάδες. Μόνο οι βαβακερές. Αλλά και αυτές μικραίνουν άμα τις πλύνεις. Τις κρύβω. Να μην τις βρει εκείνη και τις πλύνει. Αλλά τις βρίσκει πάντα. Και τις πλένει. Και μου βάζει τις φωνές που θέλω να είμαι μέσα στη βρώμα. Δίκιο έχει. Δεν θέλω να πλένομαι πια. Με το ζόρι και με φωνές μπαίνω στο μπάνιο. Δύο φορές τη βδομάδα κάνουμε μπάνιο το χειμώνα. Κάθε Τετάρτη και Σάββατο. Εγώ όμως τις Τετάρτες λούζω μόνο τα μαλλιά μου για να μην καταλάβει. Μπαίνω στο μπάνιο και αφήνω το νερό να τρέχει, να τρέχει, να τρέχει. Εκείνη μου βάζει τις φωνές που θα ξοδέψω όλο το ζεστό νερό και δεν θα φτάσει για τους άλλους. Αλλά εμένα δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Και τα αφήνω να, την πανιέρα να γεμίσει, να γεμίσει, να γεμίσει. Και εγώ στέκομαι μπροστά της. Και μια σταγόνα πριν ξεχυλήσει, κλείνω τη βρύση. Και μένω εκεί. Να κάνω σχήματα. Με το χέρι μου. Και να το βυθίζω μέχρι τον αγώνα σαν να ψάχνω κάτι να βρω. Αλλά δεν είναι και αυτό το κάτι που ψάχνω να βρω. Ούτε και πουθενά άλλο είναι. Μέσα στο μυαλό μου είναι αυτό το κάτι που ψάχνω να βρω. Αυτό που θα τον κάνει να μην έρθει. Να μην έρθει. Και αν έρθει να φύγει, γιατί θα νευριάσει από τις ξεχυλωμένες μου πιτζάμες. Έρχεται. Έρχεται τέτοια βράδια κι εγώ κρύβομαι κάτω από τα σκεπάσματα και τραβάω τις πιτζάμες μου όσο προλαβαίνω λίγο ακόμα να ξεχυλώσουν. Λίγο ακόμα. Κρατάω την ανάσα μου και μετράω μέχρι το 20. Τα αυτιά μου ορθάνυχτα να ακούσουν τους ήχους, τους αποτροπιαστικούς. Αυτούς που λένε πως... Τώρα σκύβει πάνω από εκείνη. Να βεβαιωθεί ότι κοιμάται. Δεν κοιμάται. Ποτέ δεν κοιμάται. Εκείνος και οι μαλακές παντόφλες κάνουν μερικά βήματα προς την πόρτα. Αυτές τις παντόφλες μια μέρα θα τις πάρω και θα τις κάψω και θα μείνω να τις κοιτάω μέχρι να γίνουν στάχτη. Εκείνος φτάνει στην πόρτα. Το γερούλι γίνεται κάθετο. Το γλωσσίδι υποχωρεί. Η πόρτα λίγο τρίζει. Πάντα τρίζει. Θα ήταν αρκετό αυτό για να ξυπνήσει εκείνη. Αν κοιμόταν δηλαδή, αλλά... Προτιμά να κάνει πως κοιμάται. Εκείνος κλείνει την πόρτα πίσω του. Το γερούλι γίνεται οριζόντιο. Μαλακές παντόφλες κάνω μερικά βήματα στο διάδρομο. Δεξιά προς τη δική μου πόρτα. Προλαβαίνω λίγο ακόμα να τραβήξω τις πιτζάμες μου. Βάζω όλη μου τη δύναμη
Και τη στραβά μου πονάνε τα χέρια. Αλλά δεν με νοιάζει, δεν με νοιάζει. Τρίβω όλα αυτά, τα ματζούνια που έχω μαζέψει, αυτά που βρωμάνε, τα τρίβω παντού, παντού, παντού. Παντού, κυρίως εδώ χαμηλά, να μυρίζουν πιο άσχημα από τις κάλτσες του αδερφού μου. Πόσο τυχερός είναι ο αδερφός μου. Γιατί να μην μυρίζουν και εμένα οι κάλτσες μου, όπως εκείνου, να τις φοράω συνέχεια. Να μυρίζει και εμένα ο υδρότας μου, όπως εκείνου. Θεέ μου, πόσο πολύ υδρώνει ο αδερφός μου! Παρακολουθώ τον αδερφό μου. Το παρακολουθώ. Να δω τι κάνει σωστά. Να το κάνω κι εγώ. Να κάνω το σώμα μου να βρωμάει. Να βρωμάει άσχημα. Να μην θες να τα αγγίξεις. Να μην θες να τα πλησιάσεις. Οι πιτζάμες μου έχουν ξεχυλώσει πολύ. Αυτό όμως δεν είναι καλό. Γιατί αν έρθει εκείνος και με σηκώσει, θα μου πέσουν. Αχ, Θεέ μου, τι θα κάνω. Α, είμαι γαζί. Γαζί είμαι. Δεν έπρεπε να τη στραβώ ψηλά. Μόνο εδώ χαμηλά έπρεπε να τη στραβώ. Τα σκέφτομαι όλα αυτά και υδρώνω. Αλλά αυτός ο παλιοϊδρότος μου, ο παλιομυρωδάτος μου υδρότας δεν βρωμάει. Και τα ματζούνια. Ματζούνια, γιατί μυρίζουν τώρα όμορφα πάνω μου, γιατί πριν νόμιζα πως βρωμούσαν. Αχ, Θεέ μου, τι θα κάνω. Εγώ μυρίζω όμορφα και η πιτζάμα μου πέφτει. Και εκείνος θα πει. Βλέπει να σέρνω τα πόδια μου το πρωί. Να με κοιτά. Ποτέ δεν με κοιτά στα μάτια. Έχει μάθει όμως να τις αναγνωρίζει αυτές τις νύχτες. Ε, βέβαια. Αφού δεν κοιμάται. Αφού δεν σηκώνει λίγο το βλέμμα της. Τόσο δύσκολο είναι. Τη σουρλιάζω. Μέσα στο κεφάλι μου, συνέχεια, ουρλιάζω. Πού άλλο να το κάνω. Μου έχει πει πως αν ουρλιάξω, αν μιλήσω, αν φωνάξω, θα με πονέσει πιο πολύ την επόμενη φορά. Και ύστερα θα πονέσει και το μικρό μου αδερφό. Αυτόν δεν θα τον πονέσει ποτέ. Δεν θα τον αφήσω εγώ να το κάνει. Γι' αυτό δεν κοιμάμαι ακόμη και τις νύχτες που δεν έρχεται. Και το κλειδώνω μέσα στο δωμάτιό του. Και κρύβω το κλειδί. Του έχω πει πως είναι ένα παιχνίδι που κάνουμε. Για να κρατάμε τα κακά πνεύματα απ' έξω. Ο μικρούλης μου με πιστεύει. Με πιστεύει. Αλλά μέχρι πότε. Θα μεγαλώσει και δεν θα θέλει πια. Για όσο ακόμα μπορώ. Ναι. Όσο ακόμα μπορώ. Έτσι. Αυτό σκέφτομαι και κάπως ηρεμώ και σταματάω να ουρλιάζω και πονάω λιγότερο. Όχι. Δεν θα πονάω λιγότερο. Αντέχω περισσότερο, γιατί ο πόνος δεν θα είναι δικός του. Γιατί εκείνος θα γλιτώσει. Κάτι είναι κι αυτό, ε. Κάτι δεν είναι κι αυτό. Κάτι είναι κι αυτό. Γι' αυτό σώπα. Μη μιλάς. Σώπα, μη μιλάς. Πώς λέει και εκείνη.
Μετά μου γυρνάει την πλάτη. Ήρθε. Ήρθε πολλά βράδια. Όμως εγώ σταμάτησα να ξεχυλώνω τις πιτζάμες μου. Σταμάτησα να τρίβω ματζούνια στο σώμα μου. Σταμάτησα να κλειδώνω τον αδερφό μου μέσα. Μεγάλωσε. Δεν θέλει πια. Όμως σταμάτησα και να κοιμάμαι. Και μετράω τα βήματα στο διάδρομο. Μη και ξεστρατήσουν προς τη λάθος πόρτα. Δεν κοιμάμαι πια. Δεν φωνάζω. Δεν γκρινιάζω. Μόνο ουρλιάζω. Μέσα στο κεφάλι μου συνέχεια ουρλιάζω. Σώπα, μη μιλάς. Σώπα, μην ουρλιάζεις. Σώπα, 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 σώπα. Έτσι κι αλλιώς δεν με βλέπουν. Ούτε μ' ακούν. Εκείνος κάνει πως δεν υπάρχω το πρωί. Εκείνη με έχει ξεγράψει. Και πρωί και βράδυ. Μεγάλωσα. Και τους παρακολουθώ. Δεν κοιτιούνται πια. Εκείνη μήκη τον στενοχωρήσει. Και βρει πουκάμισο σιδέρωτο σπίτι, σπίτι βρώμικο, φαγητό καμένο. Εκείνος έρχεται, μπαίνει, βγαίνει, έρχεται όλα στην ετέλεια. Όλα όπως πρέπει. Μια οικογένεια να την καμαρώνεις. Τι το είπα αυτό. Όταν έγινα 14 χρονών, τη στόφτισα στα μούτρα. Τη είπα πόσο μας καμαρώνω. Τη ρώτησα αν μας καμαρώνει και εκείνη. Αν καμαρώνει και εκείνον. Σώπα, μη μιλάς, μου είπε. Εσύ, γιατί δεν μιλάς, της είπα. Πρώτη φορά και τρόμαξε. Πρώτη φορά και φοβήθηκε. Μη και μιλήσω και πάει η οικογένεια που είναι να την καμαρώνεις. Εσύ, γιατί δεν μιλάς! Τη σούρλιαξα. Όχι στο μυαλό μου. Πρώτη φορά. Και εκείνη... εκείνη με κοίταξε στα μάτια. Πρώτη φορά. Και έκλαψε. Πρώτη φορά δεν είπε ούτε μία λέξη. Ούτε αυτό το σώπα. Μη μιλάς. Σώπα, μη μιλάς. Μίλησα. Ξανά και ξανά. Μέχρι να με πιστέψουν. Ξανά και ξανά. Μέχρι να τον διώξουν από το σπίτι. Ξανά και ξανά. Να βεβαιωθούν πως τα αδέρφια μου δεν ξεχύλωσαν τις πιτζάμες τους.
Ύστερα από λίγο καιρό, περιμένοντας να ακούσω αυτή τη μία, τη μοναδική λέξη. Ένοχος. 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 Εκείνη σηκώθηκε, κάθισε, έκλαψε, τραντάχτηκε. Γεια σας. Καλά. Καλά εσείς. Ούτε εκείνη είναι αθώα. Ούτε εκείνη θα μας έχει. Φτάνει πια με την οικογένεια που είναι να τη θαυμάζεις. Να τους φτύνεις είναι. Καθώς την πλησιάζω, θέλω να της πω «Εσύ φταίς για όλα, αλλά δεν προλαβαίνω, γιατί μόλις με βλέπει, με κοιτά με μίσος και μου φτύνει καινούριες λέξεις στο πρόσωπο. Φτού σου παλιό βρώμα, εσύ τα έκανες όλα, εσύ τον προκάλεσες, εσύ, όχι! Όχι. Εσύ να σήκωνες το βλέμμα σου εκείνα τα βράδια και δεν θα έβγαιναν οι άγιες παντόφλες στο διάδρομο. Δεν θα ξεχύλωνα τις μπιτζάμες μου. Δεν θα σιωπούσα. Θα μιλούσα. Τώρα, εσύ, σώπα, μη μιλάς.